φαμίλια. Βγάλε τα δυο τα σιρού. Λοιπόν, καλησπέρα. Βρισκόμαστε εδώ στο Θανάση του Ζαφυρίου, τον ήρωα του Θανάση του Ζαφυρίου, να του πάρω μια αποκλειστική συνέντευξη όσον αφορά για τα τεκτενόμενα που γίνανε στην Κύπρο το 1974. Εντάξει. Κλείστο. Καλησπέρα. Καλησπέρα Θανάση. Καλησπέρα Τάσο. Καλησπέρα αγαπημένοι μας φίλοι. Βρισκόμαστε στο ησυχαστήριο του Κομμάντο Θανάση Ζαφυρίου. Σήμερα θα γυρίσουμε την ιστορία 38 χρόνια πίσω για να θυμηθούμε την εισβολή των Τούρκων στην Κύπρο 21 Ιουλίου του 1974. Πάμε λοιπόν την ιστορία 38 χρόνια πίσω. Φεύγουν από την Ελευσίνα 15 μεταγωγικά και πάνε στη Σούδα να φορτώσουν κομμάντος Έλληνες να πάνε να πολεμήσουν τους Τούρκους, οι οποίοι μπήκαν στην Κύπρο, εισεβάναν στην Κύπρο οι Τούρκοι του Ατήλα. Η ώρα 10 το βράδυ. Η ώρα 10 το βράδυ. Γεμάτα καταδρομής με Έλληνες παλικάρια πάνε να πολεμήσουν δίπλα στα αδέρφια μας στην Κύπρο του Ατήλα. Θανάση. Τη συνέχεια. Τη συνέχεια. Τη συνέχεια θα σας την πω, είναι μεγάλη ιστορία, αλλά να την πω γιατί όχι κουράστηκα, δεν με πείραξε. Με κούρασαν, όχι κουράστηκα εγώ σαν Θανάσης. Με κούρασαν. Ναι. Ήταν παιδιά, να σας πω, αυτή είναι ακριβώς η αλήθεια. Γιατί δεν έχω κανένα λόγο. Δεν έχω κανένα λόγο εγώ να πω ψέματα γιατί ξέρω και τους διοικητές μου που ζουν και τους λογαγούς μου που ζουν, τα ξέρω τα πάντα. Ναι. Τώρα, γιατί δεν δικαιωθήκαμε, θα σας το πω στη διάρκεια του χρόνου μετά. Ωραία. Φεύγετε από τη Σούδα. Υπηρετώσα στην Α μοίρα καταδρομών. Τότε ήταν Α μοίρα καταδρομών. Ναι. Ήταν στο Μάλεμε Χανίο, έξω από τα Χανιά. Μια ωραία μοίρα, με ένα πολύ λεβέντι αξιωματικό τότε του διοικητή μας. Όλοι ήταν αξιωματικοί, αλλά ο διοικητής, θα πω ένα. Του λέγανε Παπαμελητίου Γεώργιο. Ζει ο άνθρωπος, είναι στην Ελευσίνα, ένας παλίκαρος, ένας πολύ λεβέντης. Μόνο να σκεφτείς ότι η φυλακή δεν έριχνε. Ούτε ένα μήνα, ούτε 20 μέρες. Αλλά καλύτερα να σε έριχνε ένα μήνα φυλακή παρά μια σφαλιάρα. Καταλαβαίνεις τι γινόταν εκεί. Αλλά ήμασταν ισχυροί η μοίρα. Δεν ξέραμε και τα γεγονότα εμείς, επειδή ήταν και η Χούντα τότε, τα πράγματα ήταν στρεμπογμένα. Τότε, από ό,τι θυμάμαι εγώ, δεν είχαμε ούτε ραδιόφωνα μέσα στο στρατόπεδο. Μας απογορεύαν δηλαδή. Και ένας αν είχε 5 φράγκα να πάρει ένα ραδιόφωνο, δεν πάρει ένα ραδιόφωνο. Ήταν πολύ αυστηρά Θανάση λόγω Χούντας, έτσι. Σίγουρα λόγω Χούντας. Ναι, βέβαια. Γιατί τώρα τα βλέπω εγώ από τότε 40 χρόνια τώρα τρέχω μέσα στο στρατόπεδο και βλέπω τώρα η ελευθερία. Ναι. Τέλος πάντων, ήμουν σε ένα λόγο εγώ στο καρτερό. Είχα έναν, μετά έγινε στρατηγός, έναν υπολογαγό του Ρούκα του Δημοσθένη. Και πήγαμε να κάνουμε άλμα στο Τυπάκι. Οι καρποζότοποι είναι κάτω στο Τυπάκι από το Ηράκλειο. Μια στιγμή κουνάνε κάτι σημαίες, κουνάνε κάτι αυτά. Δεν ξέραμε εμείς τι ακριβώς γίνεται. Δεν ξέραμε έξω τι γίνεται. Γιατί δεν μας βγάζουν και εξοδόχους εκείνες τις μέρες. Είναι όλοι οι ισοδικητοί δίνει διαταγή, λέει, έμαθαν αυτοί, ξέρανε, αλλά εμείς δεν ξέραμε σαν φαντάρια. Έρχεται ένας, λέει το διοικητή, γιατί ήμουν και οδηγός εγώ εκεί, λέει, μάστε όλα, λέει, κάτι έγινε στα γεγονότα. Φορτώνουμε όλα τα φαντάρια, τα φέρουμε στο Ηράκλειο. Μόλις έρθουμε στο Ηράκλειο, μας παίρνουν να μας πάνε στα Χανιά. Γιατί η έδρα μας, ήμουν στο Ηράκλειο σε ένα λόγο, για να φρουράμε το αεροδρόμιο, αλλά στα Χανιά ήταν η έδρα μας, στο Μάλεμο. Ναι. Με λέει ο Ρούχος του Δημοσθένης, κομμάτος λέει, γρήγορα λέει, φόρτωσε λέει το ρέο για να πάω στα Χανιά. Να πάω στα Χανιά. Και ξέρεις τα ρέο αυτά αργοκίνητα ήταν δύσκολα. Φορτώνουν τα μαγειρία, φορτώνουν αυτά, δεν ξέρουμε και... Μα δεν τολμούσες τότε, ήσουν και σε κομμάτι. Δεν τολμούσες τότε να πεις τον υπολογαγό σου, τον λογαγό σου. Στο 19 δεν τολμούσες να πεις μια κουβέντα τότε. Πού πας και γιατί πας. Τότε αποφασίστηκε και διατάζω ήταν. Έτσι ήταν τα πράγματα. Σφαλιάρι και αυτό.
Και δεν μίλαγα. Φορτώνω εγώ, πάω στα Χανιά, ξεφορτώνω τα μαγειρία. Μετά από τα μαγειρία που ξεφόρτωσα, με λέει ο Ρούκας του Δημοσθένης, λέει, ξαναγύρνα, λέει, και φέρε, λέει, αυτό, χειροβοβή και τα πολεμοφόρια. από το καρτέρο Ηρακλείου ήταν. Πηγαίνω εκεί, ξέρετε, η διαδρομή είναι 192 χιλιόμετρα, 200 χιλιόμετρα, αλλά αργά γίνεται αυτό και δεν μας αφήνω να τρέχω κιόλας. Ξαναφορτώνω, γυρίζω. Όταν γυρίζω στη μοίρα, αφήνω το αμάξι εκεί στον Όρκο το λέγαμε, εκεί που... Είναι Όρκος, εκεί που είναι τα αυτοκίνητα της μοίρας. Φουλάραμε τα αυτοκίνητα, τον αφήνω εκεί. Δεν ξέρουν τίποτα. Έξω ξέρανε ο κόσμος. Ακούγανε ραδιόφωνο, τηλεόραση, μια ασπρόμαυρη ήταν, αλλά ακούγανε. Εμείς δεν ξέρουμε τίποτα. Την άλλη μέρα το πρωί, πάω να πάρω το ρέο εγώ να ξεκινήσω να πάω εκεί. Βλέπω δύο κλαταρισμένα, αυτή είναι ακριβώς έτσι, δύο κλαταρισμένα λάστιχα. Τώρα από την πουλή ζέστη, και εγώ τότε είμαι και καινούργιος οδηγός, το αμάξι δύο λάστιχα. Να τα φτιάξουμε τα σταντάρμα. Κυριακή δηλαδή μεσημέρι ήταν. Δηλαδή μιλάμε τώρα για 20 Ιουλίου. Ήταν η παραμονή του προφήτη Ηλία. Ναι. Η παραμονή του προφήτη Ηλία. 20 Ιουλίου έγινε η επιδρομή των Τούρκων. Ναι, 21 αφού πήγατε εσείς για κάτω, για την Κύπρο. 20 το βράδυ. 20-10 ώρα το βράδυ, όπως μας είπες. 10 με 11. 10 με 11 το βράδυ. Τώρα, αν βάλουμε τώρα, κανένας δεν σου πει 10-15 λεπτά κάθε αεροπλάνο, αλλά αυτό δεν μας αφορά, δεν θα σας πω πώς φτάσαμε. Εκεί που καθόμασταν 5-6 ώρα το απόγευμα ήμασταν στη μοίρα, αλλά όλοι ήμασταν πλήρης στολής. Είδαμε κάτι αραματαγωγά, ήταν στο Μάλεμ εκεί, η θάλασσα είναι δίπλα, ήταν κάτι αραματαγωγά. Λέμε κι αν έγινε κάτι, υποψίες, όχι ότι... Να τρομόζετε να γιατί είχα το δόκιμο του σκορπιμένο εγώ του Τσαμπιάννη, του Δημήτρη, από την Καβάλα. Και λέγαμε εδώ, λέει, κομμάτος που μιλάς. Δεν μιλάμε με κανένας. Λέμε, αραματαγωγά, θα πάμε σε κανένα νησί, κάτι αυτό. Η ώρα 5 με 6 ώρα, τώρα 5,5 ήταν 6 ώρα ακριβώς τώρα. Ναι, πολλά χρόνια. Λέει, κατεβείτε όλοι από τα στρατιωτικά. Και εγώ ήταν το άσχημο, ήταν εμένα. Τότε ήμουν 96 κιλά εγώ. Έτρεγα πολύ. Λέω όπου και να πάμε, πήρα 5 ψωμιά, θυμάμαι κουραμάνες. Τις έβαλα κάτω από το κάθεσμα, κάτω από το ρέο. Λέω όπου και να πάμε, τουλάχιστον εγώ Θα το να πάω. 96 κιλά ήμουν εγώ. Μην κοιτάς, μετά έγινα 41. Αυτό είναι άλλη ιστορία. Κατεβείτε, βλέπουμε λεωφορεία πολιτικά. Δυο ταχύ. Μπήκαμε στο... Λέει και ανεβείτε στα πολιτικά πάνω. Κάποια υποψία μας μπήκε. Αλλά πού ξέρεις τώρα ότι άρχισε ο πόλεμος. Οι Τούρκοι είχαν κάνει την απόβαση. Είχαν κάνει απόβαση. Ναι. Και αρχίζει, παιδιά, εκεί αρχίζει ο τρόμος. Εν τω μεταξύ, βγαίνοντας από το στρατόπεδο εμείς, μόλις βγήκαμε από το στρατόπεδο, με τα λεωφορεία, ανοίγαμε τα τζάμια να πάρουμε αέρα. Πλήρες φόρτο. Με μπέρκιτι, με αυτά όλα, αλλά εγώ ξέχασα τα ψωμιά, τα ξέχασα κάτω από το ρέο. Κάτω από το κάθεσμά μου. Και καταλαβαίνεις, τόσα χρόνια πέρασε, 38 χρόνια τώρα στα 40 πάει, και θυμάμαι ακόμη τη λεπτομέρεια. Λέω όπου και να πάμε δεν θα έχω να φάω, λέει τίποτα. Κάτι κοσέρβες τέτοια, μοσχαρίσι. Ναι. Περνάμε από το Κολυμπάρι, φτάνουμε και τα Χανιά. Μια στιγμή εκεί, γίνεται η καταδρομική ενέργεια. Για να δουν αυτοί. Εμείς είχαμε ηθικό, μεγάλο ηθικό. Ακμεότατο. Μα ένα τέτοιο διοικητή με τέτοιους λογαγούς που είχαμε εμείς, είναι δυνατόν να μην έχεις ηθικό. Είχαμε ηθικό. Τώρα, οι συνέπειες, θα σου το πω μετά τι είναι, αλλά ηθικό φουλ. Ναι. Από το διοικητή και απ' όλα. Φτάνουμε στα Χανιά, καταδρομική ενέργεια, κατεβαίνουμε όλοι από τα λεωφορεία. Σε 5 λεπτά ήμασταν έτοιμοι εμείς, έτοιμοι για πόλεμο. Αλφα μοίρα καταδρόμο, για να τη λένε αλφα, καταλαβαίνεις τώρα τι αλφα μοίρα καταδρόμο. Και με έναν ωραίο λεβέντη τρελό διοικητή και με τέτοιους λογογούς είναι δυνατόν να μην θυλίσει να πας οπουδήποτε. Και εξάλλου ήμασταν και 20 χρόνια παιδιά, 21 χρόνια παιδιά.
Δεν είχαμε συνέπειες, δεν είχαμε ευθύνη, δεν είχαμε αυτά εδώ. Μέσα σε όλα. Αλλά αυτό δεν με πειράζει τόσο. Ανεβαίνουμε προς το αεροδρόμιο στη Σούδα. Δεν ξέραμε ούτε για αεροπλάνο ούτε πού θα πάμε. Βλέπετε πολύ θα πάμε σε κανένα νησί, κανένα αυτό να δούμε αν έγινε κάτι με την Κύπρο. Καμιά άσκηση, μήπως ίσως. Όχι άσκηση, δεν είχαμε τέτοιο Αλλά, στυλ. ναι. Γιατί τα πράγματα ήταν δύσκολο τότε η Τουρκία με την Ελλάδα. Ναι. Αυτούς τους βρωμότουρκους που τους λέμε. Και είναι βρωμότουρκοι και ακόμη δεν ξεμπλέξαμε. Γιατί με αυτούς θα μπλέξουμε, ξανά θα μπλέξουμε. Αλλά τότε να δούμε ποιοι θα πάνε. Γιατί τότε ήταν χαχόλια και πήγανε. Σαν εμένα και σαν άλλο. Εγώ δεν το μετάνιωσα, αλλά πήγαμε. Τώρα να δούμε ποιοι θα πάνε. Φτάνουμε στο αεροδρόμιο, 9.30 με 10 ήταν παιδιά στη Σούδα. Εγώ το ήξερα το αεροδρόμιο γιατί πήγαινα τακτικά, πήγαινα με το τζιπ, πήγαινα με το ωραίο, το ήξερα. Ναι. Αλλά υπήρχαν παιδιά μέσα στη μοίρα που δεν είχαν πάει και στη Σούδα. Και δεν ξέραμε και δεν ήταν απαραίτητο να πάμε γιατί ήταν μοίρα ναυτικού και αεροπορία, δεν ήταν καταδρομών. Ναι. Φτάνουμε εκεί, γίνεται μια φάλαγγα εκεί όλη η μοίρα. 406 άτομα παιδιά ήμασταν. 406 άτομα εκεί. Είχαν μείνει 5-6 φαντάρι μόνο για φρουρά το στρατοπέδο και αυτοί θέλαν να έρθουν μαζί μας. Δεν ήθελε κανένας να μείνει. Είχαμε τόσο ηθικό που ήθελαν όλοι να πάει, όλη η μοίρα να κατέβει κάτω. Κανένας δεν είπε δεν πάω και δεν κάνω. Δεν λιγοψύχησε με μια κουβέντα. Γιατί τότε κομμάτος θα μπορούσαμε κάποιοι ή τώρα θα λέγαμε δεν πάμε. Ναι. Μπορούμε τότε να φύγουμε όχι στο Ψιλορίτη και να μην πάει κανένας στον πόλεμο. Αλλά δεν ξέραμε εμείς για τη Κύπρο. Μετά από λίγο βλέπουμε και κατεβαίνουν τα αεροπλάνα. Τα Νοράτλας. Αυτά ήταν μεταγωγικά του στρατού. Ακατάλληλα για πτήση. Αυτά δεν ήταν κανένα, αυτά δεν ήταν όλα για κάψουμε τα αεροπλάνα. Ακατάλληλα. Αλλά εμείς δεν μας ένοιαζε τότε. Εμείς ήθελαμε να φτάσουμε στα αδέρφια μας στους Κύπρους όπως το είπες προηγουμένως. Κατεβαίνουν 15 αεροπλάνα. Και αρχίζει τώρα η δικιά μου περιπέτεια και σας το λέω έτσι ακριβώς πως είναι. Αρχίζει, φεύγει η πρώτη δημιουργία με το ένα αεροπλάνο. Αυτά παίρνουν από 28 άτομα μέχρι 35. Πλήρες φόρτο. Ναι. Είχαμε τα Μπέργκη, είχαμε τις χειροβοβίδες, είχαμε... Αρχίζει το δικό μου, τώρα σας μιλάω μόνο για μένα, γιατί θυμάμαι την περίπτωση όλη, θυμάμαι φώτα και όλα εκεί. Τη δικιά σου ιστορία θέλουμε να μάθουμε. Όλη η Ελλάδα ήξερε ότι εμείς θα φύγουμε για την Κύπρο, αλλά δεν ξέρουμε εμείς που θα πάμε στην Κύπρο. Έτσι. Δεν το ξέραμε γιατί δεν μας το έλεγε. Ναι. Δεν βγήκε κανένας διοικητής, κανένας αυτός ή κανένας λογαριασμός να πει φεύγουμε για την Κύπρο. Ναι. Είπαμε εμείς, πολύ ανέβουμε στο αεροπλάνο, θα πάμε σε κανένα νησί. Τα συνηθισμένα αυτά εδώ. Γιατί τον πόλεμο το ζεις όταν είσαι στον πόλεμο. Όταν δεν πας στον πόλεμο δεν το ξέρεις τον πόλεμο. Έτσι. Αρχίζει το πρώτο αεροπλάνο, φεύγει. Φεύγει το δεύτερο και έρχεται το δικό μου το τρίτο. Εγώ είμαι στο τρίτο αεροπλάνο. Θυμάμαι τον Δημήτρη του Τσαμπυράνη, το δόκιμο από την Καβάλα. Όλα τα παιδιά τα θυμάμαι γιατί ήμασταν στην ίδια εμπειρία. Μπήκαν όλοι, επειδή είσαι εγώ όμως με τον Καβαλιώτη, το δόκιμο του σκορπιού του Δημήτρη. Ήμασταν σαν πατριωτάκια, εγώ Θεσσαλονίκη και Καβάλα. Με λένε πατρίδα κάτσε, γιατί τότε είπαν και δεν είμαι όπως τώρα. 96 κιλά και ήμουν μέσα στα πράγματα. Μου λέει, κομμάτως λέει κάτι τελευταία να κάτσουμε κοντά, λένε να ανεβάσουμε και τις χειροβοβίδες. Ανεβαίνουν όλοι και τελευταίος εγώ και ο Δημήτρης Τσαμπυράκης ανεβαίνει πάνω στη σκάλα. Παροπλισμένα ξέρεις, εκεί ξύλι τις σκάλες. Και σκόρουμε 4 κυβότια χειροβοβίδες και από ό,τι λέγανε 35 κριτικές ύλες, πολεμηφόδια. Ναι. Ξυλόκασες με πολεμηφόδια. Τα ανεβάζουμε τελευταία. Κάθεται όλη η δημιουργία μέσα στο αεροπλάνο. Τελευταίος μένω εγώ και ο δόκιμος Ολυμπιράκης. Ο δόκιμος κάθεται απέναντι από μένα, από τη δεξιά μεριά του αεροπλάνου και εγώ έκανα από εδώ μεριά. Μετά από μένα ήταν η πόρτα. Αλεξίποδο είχατε μαζί σας. Αφού δεν είχα. Δεν σας δώσανε. Η αλφα μοίρα καταδρομών. Ήταν αλεξιπτωτές από ό,τι γνωρίζουμε. Δεν ήταν αλεξιπτωτές. Αλφα μοίρα καταδρομών ήταν. Δεν ήταν αλεξιπτωτές. Ήταν μόνο οι λοχίες, ήταν οι αξιωματικοί. Είναι όμως κάνετε εσείς όμως. Έγκαιρο πολέμου κομμάτος. Είναι δυνατόν. Αν έχεις αλεξίπτωτο και στήριξε δεν θα. Όλα τα ξέραμε. Αλλά δεν μας δώσαν αλεξίπτωτα. Αφού δεν μας δώσαν σωσίβια του
καταλαβαίνεις. Θανάση μου πήγατε σαν πρόβατα Ναι, σε το σφαγή, κάνει έτσι. Μας πήγαν για να με σκοτώνουν. Σαν πρόβατα σε σφαγή πήγατε. 100% προδομένα. 100% προδομένα. Και ας βγει ένας δείξει. Συνέχισε, 100% προδομένα. Ποιοι είναι οι προδότες. Είναι ακόμη είναι τη ζωή. Ζουν αρκετοί. Ζουν είναι τη ζωή. Κάθεσε λοιπόν με το δόκιμο απέναντι. Το δόκιμα απέναντι, δίπλα μου είχα το συγχωρεμένο το Καυλοχωριανό, ήταν το Ανόγια του Ηρακλείου. Τους θυμάμαι όλα, αλλά τώρα όλα τα ονόματα κάθονται μισή από εκεί, μισή από εδώ. 15 με Ναι. και σύνολο να πω ότι λένε μετά από τους σκοτωμένους που είναι εδώ όλοι σκοτωμένοι. Θα τους πάρουμε μετά να τους δείξουμε όλους. 29 άτομα. 29 άτομα. Εμείς. Συν το πλήρωμα που ήταν 4 πιλότοι. Ναι. Το πλήρωμα, ο μηχανικός, ο τζαμάστρας, πώς του λέγανε, ότι τα ήξερα εγώ καλά. Μπαίνουμε μέσα. Ο πόλεμος εκεί αρχίζει κομμάτος. Ο πόλεμος αρχίζει γιατί αυτά τα αεροπλάνα δεν ήσταν τα πολιτικά τώρα που σκόντι. Γουρ μέχρι να σηκωθεί. Ναι. Όλη τη νύχτα και την ώρα που άρχισαμε 11 η ώρα πόσο πήγε, πετάγαμε πάνω από τη θάλασσα. Ναι. 13-15 μέτρα πόσο. Πετάγεται πάνω στη θάλασσα Για να μην μας πιάσουν τα ραντάρ. τα ραντάρ. Αν μας πιάνουν τα ραντάρ, καταλαβαίνεις, Θα σας μία δείτε. του εκατομμυρίου, μία στο εκατομμύριο, ένα τουρκικό πολεμικό αν τα έβρισκε, φτάνει με τα εγωγικά αεροπλάνα. Ούτε ο σας πληγός. έριχνε πάρα πολύ κανένα. αργά. Ναι. Και τα 15 αεροπλάνα, και ούτε μία του δισεκατομμύριου να είχε σωθεί κανένας μες στο πέλαγος. Βέβαια. Αφού δεν είχαμε και σωσίβια. Ναι. Όχι δεν είχαμε, δεν μας δώσανε. Ναι. Όχι δεν είχαμε, δεν μας δώσανε. Τώρα εσκεμμένα, μάλλον εγώ εσκεμμένα, ήταν όλα προδομένα, ήταν φτιαγμένα έστραφη. Αυτοί είπαν ότι πρέπει να στείλουμε αυτό το στρατό εκεί για να καλύψουμε τους κόλους τους, όχι τους δικούς μου. Τους δικούς τους κόλους να τους καλύψουμε και όπου βγει, όπως τους βγήκε. Έτσι. Ήταν να γίνει πράσινη γραμμή εκεί, ήταν όλα προδομένα. Αυτό θέλω να κάνω. 100%. Ήταν όλα προδομένα. Εγώ ευθύνη σου λέω, δείξτε το ότι θέλετε, ας έρθουν να μην. Ήταν όλα προδομένα. Ήταν όλα προδομένα. Τώρα οι προδότες, εγώ τους ξέρω τους προδότες, δεν τους λέω, όχι γιατί τους φοβάμαι, δεν τους φοβάμαι. Το πολύ πολύ να με σκοτώσουν. Ήταν να πεθάνω το 1974, να πεθάνω το 2012. Τι έγινε δηλαδή. Αλλά ήταν όλα προδομένα. Τέλος πάντων, 3 ώρες πόλεμου τη νύχτα, Πορεία. με συνέπειες, τι. Άντε το χτύπησαν το αεροπλάνο. Κατάλαβαμε ότι μας πάνε στην Κύπρο, αλλά δεν μας τα έλεγαν. Μετά κατάλαβαμε. Μέχρι που φτάσαμε 3 η ώρα τα ξημερώματα στην Κύπρο. Αυτά κάνουν 3 με 4 ώρες τα αεροπλάνα. Με τα αγωγικά δεν τρέχουν πολύ. Ναι. Φτάνουμε. Μόλις φτάνουμε στην Κύπρο, αφού βλέπουν τα φώτα της Λευκοσίας, βλέπαμε και λέει ένας πιλότος τώρα, δεν θυμάμαι ποιος ήταν ο σκοτωμένος, σκοτώθηκαν όλοι εκεί οι 4. Λέει κουμάντα, δέστε τη ζώνη ασφαλείας γιατί προσγειωνόμαστε. Βλέπαμε. Το αεροδρόμιο της Λευκοσίας. Βλέπατε τα φώτα από το αεροδρόμιο. ναι. Βλέπαμε από τα φιλίστα. Βλέπαμε. Ίσως. Αλλά μόνο ο Θεός, κανένας άλλος. Η καλή μου είναι ότι η ζώνη ασφαλείας, εγώ θυμάμαι, η ζώνη την έπιασα, αλλά δεν την έδεσα τη ζώνη. Αν την έδινα τη ζώνη θα σκοτώνομουν κι εγώ. Και εγώ. Αυτός έσωσε. Ναι. Την είχα εδώ, θυμάμαι την είχα εδώ, αλλά δεν την. Γιατί. Ήμουν πιο μυαλό. Πολύ όχι. Ήμουν το πιο παλικάρι, όχι. Όλοι ήμασταν παλικάρι. Δεν, εγώ δεν λέω ότι ήμουν υπέρ και. Όλοι ήμασταν παλικάρι. Δεν ξεχώριζε κανένα. Ναι. Το αεροπλάνο άρχισε να προσγειώνεται. Άρχισαν από εκεί στη Λευκοσία, αν στείλετε καμιά φορά στην Κύπρο. Θα δείτε εκεί πώς είναι τα πράγματα. Άρχισε να προσγειώνεται. Είπαμε στην Κύπρο, φτάσαμε στην Κύπρο. Εμείς λέγαμε για νησιά, κάποιο άλλο νησί, όλα στην Κύπρο. Ναι. Κατάλαβαμε ότι γίνονται τα γεγονότα. Δευτερόλεπτα δεν περάσαμε κομμάτως και ακούμε τα πουλιβόλα. Και μας ρίχναν αυτά τα μντούμ, τα εκρηκτικά, τα πώς τα λένε να δεις, τα που φουσφουρούχα είναι. Τουρκιοδυτικά. Ναι, μας ρίχναν αυτά. Τα βλέπαμε. Αυτά όμως όπου πέραν από κάτω την κοιλιά του αεροπλάνου, πήρουσαν στην άλλη μεριά, πάνω. Ναι. Βάζω και φωτιά. Ναι, οι πιο πολλοί οι δικοί μου μέσα σκοτώθηκαν. Σαν να τα βλέπω τώρα, σαν να είμαι εκεί ακριβώς. Οι πιο πολλοί σκοτώθηκαν. Αφού ακούμε αχ, βαχ, ένα άλλο.
Δεν μας έφτανε αυτό. Από ό,τι τώρα τα μαθαίνω και αυτό, ρίξανε ένα μπόφορ 48. Με τον μπουμπ που έκανε, σκοτώνονται οι πιλότοι. Γιατί το αεροπλάνο άρχισε αυτά όλα τα χτυπήματα εδώ παντού που έχω, τα έχω πάει στο αεροπλάνο. Και άρχισε το αεροπλάνο και έχανε ύψος και πήγαινε έτσι. Ναι. Και παίρνει τη φωτιά. Και εγώ ήταν όλο το αεροπλάνο από μπροστά, από τους πιλότους, μέχρι πίσω. Αφού με καλύπταν 16 άτομα και εγώ είμαι και εγώ. Εκεί που πήρε φωτιά τα τηλεοπτικά. Ναι, πήραν φωτιά όλα εκεί και εγώ ήταν όλοι, από εδώ και από εκεί, και εγώ ήμουν και εγώ. Τελευταίος ήμουν και εγώ ήμουν και εγώ, και ο Τσαπογυράνης. Πήραν τα καστόνια φωτιά. Κάνουμε να σβήσουμε, πού να σβήσει. Ξέρεις τώρα, η πίεση του αέρας από μπροστά προς τα πίσω, η κυροζήνη το αεροπλάνο τώρα, πήραν φωτιά οι μηχανές, πήραν τα πάντα τα καύσιμα. Και εγώ ήμουν και έφυγαινα έτσι, αλλά δεν σβήνει τίποτα. Πού να σβήσει. Γυρνάμε, θυμάμαι, σκόρουμε έτσι εδώ, αφήνω το πέδι πίσω, παιδιά, έτσι ακριβώς. Αφήνω το πέδι πίσω, αφήνω το από το Μαρινέλα είχα, την αφήνω εδώ. Με το σήκωμα που κάνω εδώ, με κάνει ένα τράταγμα το αεροπλάνο έτσι και χτυπάω απέναντι στο δόκιμο του Τσαμογυράνη. Γιατί ήταν μπροστά οι χειροβοβίδες. Δεν το έκανα εσχημένα εγώ για κάποιο λόγο. Πού με χτύπησε. Και με λέει, θυμάμαι τα λόγια του συγχωρεμένου, μου λέει, κομμάτι του Ζαφυριώνα με χτύπησες. Γυρνάω πίσω, τότε πήρε και πισινός, ο κόλος μου, πώς το λένε. Πήρε φωτιά και εγώ ήμουν παντού. Δεν υπάρχει σωτηρία, 0. Σωτηρία 0 δεν υπάρχει. Δεν έχει ούτε αλεξίπεδο, ούτε σουσίβε, δεν ξέρουμε κάτω τι είναι. Θάλασσα τι είναι, δεν ξέραμε. Και πόσα μέτρα είστε, ούτε μέτρα, νύχτα η ώρα 3 ήταν. Εκεί ακριβώς πιάνω εγώ την πόρτα, δίπλα ήταν η πόρτα, πιάνω την πόρτα, μπορεί να ήταν και χτυπημένη αυτή με τα πουλιβόλα με αυτά εδώ. Με το τραύμα ανοίγει η πόρτα. Και εγώ θυμάμαι μέχρι εκεί που έκανα. Και πήγας έξω. Το κενό, το αεροπλάνο. Έφυγα από το αεροπλάνο, αλλά δεν ξέρω τώρα πού πήγα, τι έκανα, δεν έκανα. Μετά θυμήθηκα, μετά από 8 μήνες στο 401 στην Αθήνα, έκανα 3 χρόνια και 7 μέρες στο 401 στην Αθήνα, εκεί θυμήθηκα. Μη ήρθε η μνήμη μου, όχι την ίδια. Ζούσα εγώ, αλλά τώρα πώς ζούσα. Με λένε έχω κάτι φωτογραφίες κατά αλλά δεν θυμάμαι. Και δυστυχώς τότε μετά από 8 μήνες έμαθα εγώ ότι σκοτώθηκαν όλοι οι συνάδελφοί μου και οι πιλότοι και μία του εκατομμύριου έζησα εγώ. Ευγνωμονώ σου λέω το Θεό, ευγνωμονώ τους στρατιωτικούς γιατρούς του 401, όσοι ζουν και οι άνθρωποι μας συμπαραστάθηκαν, μας έκαναν. Δεν συμφωνώ και δεν ευγνωμονώ καθόλου τους πολιτικούς, γιατί δεν είχαμε τσιγάρα να αγοράσουμε και ας είναι καλά οι καταδρομές πάλι, γι' αυτό το λέω κομμάτι. Οι καταδρομές, ο σχολωμένος ο Βορουγιάς, τότε κάνανε εράνος αναμεταξύ τους, κάποιος τα τσιγάρα, όταν συνήθιζε κάποιος τα τσιγάρα. Τι έπρεπε να το κόψω, θα μπορούσα να ακόμη καπίζω. Δεν είχαμε ένα πακέτο τσιγάρα. Μας δίνανε 89 δραχμές, αλλά οι καταδρομές πολλές φορές που χρειάστηκαν τα εισιτήρια να έρθουν με άδεια μια εβδομάδα, 10 μέρες, γιατί ήμουν πατριμμένος από τούτη, μας δίνανε 5 φραγκάκια και ερχόμασταν εδώ στη Μακεδονία. Το μαθαίνει στο χωριό. Ο πατέρας μου από τη στεναχώρια, αχ, πεθαίνει και ο πατέρας μου. Σε είχαν νεκρό, Θανάση. Όπως όλοι ήταν. Ναι. Νομίζω ότι είσαι νεκρός. Ναι, είχαν κάνει και την κηδεία σου και τα νιάνα. Ναι, τέτοια. Αφού σε θεωρούσαν νεκρό, δεν είναι. Μα όλοι ήταν σκοτωμένοι. Ναι. Αλλά μετά ένας, δεν ξέρω εγώ, αυτά δεν τα ξέρω. Σου τα είπανε αφότου ναι. συνήλθες, μετά από μήνες. Ήταν του στρατού, δεν ξέρω ποιος ήταν, έστειλε ένα σήμα σε ένα καφενείο στο χωριό μου, του Μαλέα, τον Νίκο, έστειλε εκεί. Ναι. Και λέει, βρε, αυτός πρέπει να ζει. Πού ζει στο 401 στην Αθήνα. Και λένε ότι ήρθε η μάνα μου, ο αδερφός μου, τα αδέρφια μου ήρθαν. Λένε, αλλά εγώ δεν θυμάμαι τίποτα. Δεν τους θυμάσαι. Είσαι αμνησία από το ατύχημα. Από το ατύχημα, από την δολοφονία. Θανάση, στην Κύπρο, ναι. μετά από πόσες ώρες σε βρήκανε?
Αφού του έπεσε το αεροπλάνο, έγινε το ατύχημα, έφυγε. Τι σε είπανε δηλαδή. Τι σου είπανε, γιατί εσύ δεν παιδιά, ξέρεις. τώρα και σας λέω υπεύθυνα εγώ, γιατί τους ξέρω εγώ αυτούς τους άνθρωπους. Τους καλώ μέσω τηλεοράσεως, μέσω ραδιοφώνου να έρθουν. Δεν έρχονται να με δουν, με θεωρούν ότι σαν φάντασμα, πώς να σου πω. Ή θα με κάνουν κακό. Εγώ ήθελα να τους ευχαριστήσω, όχι τίποτα. Λένε αυτοί με πήρανε, την άλλη μέρα με βρήκανε, γιατί εκεί δεν τους θάψανε αυτούς. Απλώς τα ήρθε επειδή βρωμίσανε τα πτώματα, συγγνώμη τη φράση, δεν θέλω να ξέρω. Οι ήρωες όλοι αυτοί, οι ήρωες. Μυρίσανε, ας πούμε, για να ξεπλένουν την τροπή τους οι κάποιοι κύριοι. Ήρθε μια μπουλντόζα, άνοιξε ένα λάκκο και ήρθε αμένα εκεί. Εκεί στο ίδιο το αεροπλάνο που έπεσε. Δηλαδή θα μένει πώς, μπάζα, σίδερα, λάστιχα, αεροπλάνο και άνθρωποι είναι εκεί. Πάτε όποτε πάτε στην Κύπρο, πάτε έξω από τη Λευκοσία, στο κοινοτάφιο εκεί, είναι και όλοι οι θαμένοι. Και ήμασταν και όλες τις περιοχές εκεί και είναι 461 άτομα σκοτωμένα Έλληνες εκεί. Όποιος πάει στην Κύπρο και πάνε εκδρομές πάνε και τα βλέπω. Εγώ πάω συνεχόμενα 38 χρόνια και φέτος θα πάω έτοιμος. Και αν μπορέσω να ζήσω 5-10 χρόνια, 15-20, δεν ξέρω πώς θα ζήσω, θα πηγαίνω εκεί. Όσο μπορώ και περπατάω θα πηγαίνω εκεί, γιατί έχω ιερά υποχρέωση. Την ημέρα αυτή είναι δικιά μου. Άσε αυτός ο μήνας όλος είναι δικός. Δικός μου λέω με καλή έννοια. Προσπαθώ κάθε χρόνο να πηγαίνω εκεί, να ανάβω ένα κεράκι, να βλέπω μερικούς τραυματίες Κύπριους και Έλληνες και αυτό εδώ. Πάμε πήραμε κάτι σε 130, τώρα πηγαίνουμε με τα πολιτικά έργα. Αλλά εγώ το όνειρό μου να πάω. Δηλαδή, ακόμη δεν γυρίζω από την Κύπρο, προσπαθώ αν ζήσω μια χρονιά ακόμη και να ξαναπάω. Για τιμήσεις τους... Θανάση, να πούμε εδώ στους φίλους, ό,τι θες. τηλεθεατές και ακροατές που θα μας ακούσουν και θα μας δουν, ότι στο νοσοκομείο θέλουν οι γιατροί να σου κόψουν το πόδι και εσύ ήσουν ανένδοτος σε αυτό το θέμα. Μα εγώ ήμουν κομμάτος και παραμένω κομμάτος, αφού γέρασα τώρα. Εγώ το γνωρίζω, να το μάθουν και οι φίλοι μου οι οποίοι θα μας ακούσουν και θα μας δουν. 60 χρόνια κοντεύω. Φου με τρολοκομείο και τότε. Ήμουν αρβωνιασμένος, 20 χρόνων, 20 μισό ήμουν. Και η γυναίκα μου ήταν έγκυος όταν έφυγα από την Κρήτη. Και δεν μπορούσα να καταλάβω εγώ ότι είναι δυνατόν εγώ τώρα με ένα πόδι που αν μου το κόβανε τότε οι γιατροί, χωρίς να το θέλω εγώ, ίσως ήταν και καλύτερα. Γιατί από τότε μου είπαν οι γιατροί, θα έχεις το πόδι σου αλλά θα πορνάς μια ζωή. Αν στο κόψουμε θα πόρναγα τότε, αλλά θα είχα ένα ξύλινο πόδι. Έχει τι διαφορά. Αλλά δεν άκουσα εγώ, δεν το ήθελα, γιατί εγώ μου άρεσε η ζωή, να χορεύω, να κάνω όπως χώρα και όπως είμαι ακόμα τους κατάλαβα. Αυτά λέτε. Να πούμε εδώ τους φίλους ότι έχεις 4 παιδιά, 3 κορίτσια και ένα αγόρι. Ναι. Μια υπέροχη οικογένεια. Και τρώει ένα μπόλικε. Εγώ σε προσωπικά σε γνωρίζω πάρα πολλά χρόνια. Οφείλω να ομολογήσω ότι είσαι ένας υπέροχος άνθρωπος. Ότι όσοι σε γνωρίζουν, γιατί έχεις το μαγαζί σου, ο οποίο θα έχουμε πλάνα τα οποία θα τα δείξουμε στο βίντεο. Εδώ στο εισηγαστήριό σου, αν θέλεις, σε παρακαλώ, σταμάτη, κάνε ένα πλάνο γύρω-γύρω εδώ του εισηγαστήριου του Θανάση, του φίλου μας του Θανάση, του κομμάτου του Θανάση, με το στρατιωτικό το κρεβάτι του, εδώ με τις μπαλάσκες του, με το Μπέρκιν, με τα πάντα, όπως είναι ένας θάλαμος στρατιωτικός είναι. Αυτό είναι το εισηγαστήριο του Θανάση. Εγώ, δεν το δει. Εγώ ανήκω στη 18 Νοέμβρη, κοίταξε τα πιστόλια εδώ τα έχω. 18 Νοέμβρη είμαι εγώ, ή 17 πάει σκοτώνουν φατάρια. Σκότωσε κανένα καρχαρία, 18 Νοέμβρη είμαι εγώ. Απλώς όμως μ' αρέσει τη ζωή, γι' αυτό έχω και αυτό το χώρο. Και να πούμε ότι ό,τι βλέπουμε εδώ είναι πραγματικό, είναι αληθινό, είναι εδώ ακόμα και η Οβίδα είναι αληθινή. Εμπόλεμο κατάσταση είμαι εδώ. Δεν σηκώνεται πραγματικά για να δείξω τι είναι. Να. Αυτός είναι ο Γιώνης. Πάνω στα μνήματα πάω κοιμάμαι 2 βράδια κάθε. Ναι. Να το σηκώσουμε, να το δείξουμε. Εδώ να το πάρει αυτός είναι ο μόνος Γιώνης. Στα μνήματα μένω κάθε χρόνο 2 βράδια κοιμάμαι πάω στα μνήματα. Και είναι ο Γιώνης που με αναγνωρίζει εκεί. Εδώ έχει πάρα πολλά, όπως σε παρακαλώ σταμάτη, γύρνα την κάμερα παντού.
Έχει και εδώ ο χώρος που βρισκόμαστε, Τάσο, να πούμε ότι είναι από αλεξίπτωτο. Και εδώ σταμάτη πάρε, εδώ Θανάση θα ήθελα να μας πεις όλους τους κομμάντους. Αυτή ήταν στο λόγο σου στα Αυτή ήταν στην δημιουργία σου, Ήταν όλα αυτά τα παλικάρια. στο λόγο του Δημοσένη, Ναι. αλλά είναι η δημιουργία μου. Αυτό είναι, οι λόγοι χωρίζουν σε 3 δημιουργίες. Ναι. Όλοι σκοτωμένοι είναι εδώ. Όλοι σκοτωμένοι. Να τους ευχηθούμε καλό παράδεισο και μακάρι να έχουμε τέτοιους ήρωες. Να βγάζουμε τέτοιους ήρωες. Σαν και εσένα και Ήρωες σαν έχουμε, τα αλλά παλικάρια. έχουμε και πολλούς προδότες και αυτοί με πλήγωσαν. Έτσι. Πάρε σταμάτησε παρακαλώ να πλάνω όλο το ησυχαστήριο εδώ του φίλου μας του Θανάση, του ήρωα, του κομμάτου του Θανάση. Ήρωας. Ήρωας είναι αυτός που έχει να φάει και να πιει. Εσύ για τα χρόνια σου ήσουν και παραμένεις για μένα και για πάρα πολύ κόσμο ένας ήρωας. Και εμείς σαν ελάχιστο φόρο τιμής, Καλούτσικος. είσαι σαν ελάχιστο φόρο τιμής, σαν εμείς να θυμίσουμε εδώ σε όλους τους φίλους ότι είμαστε από το site του iclive.gr, ο Μιχάλης ο Μικελής και ο Τάσος ο Δίδυμος, μαζί με το φίλο μας το Θανάση το Μην κομμάντο. νομίζω ότι έχω μόνο άδεια, έχω και γεμάτα, Και γεμάτα, ναι. Έχουμε και χειρομοβίδες εδώ που θέλουν να ρίξουν. Ωραία. Με αυτά και με αυτά. Με αυτά και με αυτά, Θανάση μου, βασικά εγώ να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ. Δεν θα πεις ευχαριστώ. Αν με πεις ευχαριστώ δεν σε Το παίρνω πίσω. Το παίρνω πίσω. Εντάξει, το παίρνω πίσω. Να είσαι καλά. Το χέρι σου. Να είσαι καλά, να είσαι γερός. Γεια σου. Και μας είπες αλήθειες. Να σου ευχηθούμε καλό ταξίδι στην Κύπρο. Για μένα. Να σου ευχηθούμε καλό ταξίδι. Ας βγει οποιοδήποτε, ας έρθει, η διεύθυνση είναι εδώ, δώστε τη διεύθυνση, δώστε αυτό, τηλέφωνα, ας έρθουν να... Να θυμίσουμε ότι το προπό εδώ, η επιχείρηση του Θανάση του Ζαφυρίου λέγεται το Θαύμα. Λοιπόν, γιατί αυτή Και Σάγης 7 είναι Νεάπολη. και Σάνης 7 στη Νεάπολη, πρακτορείο προπό το Θαύμα στη Νεάπολη Θεσσαλονίκης. Και όλοι αντιλαμβάνεστε γιατί ονομάστηκε το Θαύμα. Λοκατζής, Παοξής και Πασοξής. Ακούς σου λέω, γράψα αυτό και άστο να το δει. Ωραία. Δεν τρέπομαι για τίποτα εγώ. Ας τρέπονται οι άλλοι. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Γιατί αυτοί με βοήθησαν. Να είσαι καλά, Θανάση μου. Έγινε. Να σου ευχηθούμε υγεία και σε σένα και στα παιδιά σου. Έγινε παιδί. Ευχαριστούμε πολύ, να είσαι καλά. Και όποιος φέρει αντίρρηση, ελάτε εδώ να τα ξαναφτιάξουμε. Μην φέρετε εδώ τους αντιρρησίες. Πάμε τώρα σε φωτογραφία, να ρωτήσουμε τι. Πάμε σε να ρωτήσουμε. Δεν ξέρω. Μην κόψεις τίποτα, σγουρμάει θα σας πάρει και θα σας Δεν το πίσω.